Ανοιχτό είναι αυτό. Ωραία. Γεια σας. Μένα είναι Brand και ήθελα να γυρίσω τη ζωή μου σε ένα βίντεο ημερολόγιο. Brand, να φάω πίτσα. Φύγε από εδώ, γυρνάω τη ζωή μου τώρα. Η μαμά παρήγγειλε πίτσα. Φύγε, σου λέω, γυρνάω τη ζωή μου, δεν θέλω πίτσα. Τι είπα, δεν θέλω πίτσα. Περίμενε. Ωραία πίτσα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Καταρχάς, με τι να ξεκινήσει. Ωραία, το αγαπημένο μου φαγητό είναι η πίτσα. Με αντζούγες και πίκλες και ομελέτα. Α, ναι, και μου αρέσει και με πεπερόνι. Τη λατρεύω και με τσέντερ. Οκ. Το αγαπημένο μου χρώμα είναι το μπλε. Το πίνω και το χρώμα του δέρματός μου. Δεν είναι βαμμένο. Μπράτ, σε ζητάνε στο τηλέφωνο. Ποιος είναι? Η Λίζα. Πω. Ναι, κάνω γαλλικά μαζί με αυτή την τύπισσα και όλο κοιμάται στο μάθημα. Και πρέπει εγώ να της λέω τα καθήκοντα. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, γύρισα. Πού είχα μείνει? Α, ναι, το αγαπημένο μου χρώμα λοιπόν είναι το μπλε. Και λατρεύω αυτά τα καπελάκια που μοιάζουν με βελανίδια. Είναι υπέροχα. Μου πέσε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, τι άλλο. Πάω σχολείο. Λογικό. Είμαι χάλια με αυτής, παίρνω πάντα κάτω από το 10. Αλλά μια φορά πήρα 11. Ναι, το ρεκόρ μου στα καλλιτεχνικά. Είμαι καλά στα καλλιτεχνικά. Τι θες εδώ? Είναι μια επίσκεψη. Φύγε, τραβάω τη ζωή μου σε βίντεο. Ναι, αυτή είναι η εξαδέλφη μου. Πολύ εγκρεμιστική. Ξέρεις ότι με έδιωξε από το δωμάτιο, δεν σημαίνει ότι δεν ακούω. Λοιπόν, θα σας δείξω κάποια στιγμιότυπα από μένα και τους φίλους μου, τα οποία θυμάμαι πάρα πολύ. Ναι, να βρω το DVD. Να το. Εδώ είναι καλά και καναπές νομίζω. Φέρνω και την τηλεόραση και θα το ξεκινήσω. Εδώ είναι καλά και καναπές νομίζω. Φέρνω και την τηλεόραση και θα το ξεκινήσω. Φαίνεται η οθόνη από εδώ? Μισό. Καλύτερα νομίζω. Φέρνω και popcorn. Εντάξει, popcorn δεν είχα, αλλά και το τυρί καλό είναι. Λοιπόν, εγώ θα καθίσω εδώ. Και εσύ, παιδάκια, εσείς. Ωραία. Οκ, μια πάψη εδώ. Να σας γνωρίσω από τις φίλες μου. Λοιπόν, βλέπετε αυτόν τον τύπο τον μαυρούκο το σκύλο? Αυτός είναι ο Μπέκ, ο κολλητός μου σε όλο τον κόσμο. Τώρα, η μαϊμού η καφέ είναι ο Μπομπ, ο οποίος είναι φίλος του Μπέκ, τον ξέρει από παλιά, πήγαιναν μαζί νηπιαγωγείο και τώρα στο Λύκειο ξαναήρθε. Μετά αυτή η ασπρούλα η σκυλίτσα που βλέπετε, αυτή είναι η Έμα. Είναι κολλητή μας αυτή για το δημοτικό. Μετά η Λίζα για το κουνάβι που βλέπετε πίσω από το μαύρο σκύλο, το Μπέκ. Αυτή είναι η Λίζα, ξέρετε τα γαλλικά που σας είπα. Τώρα σε λίγο θα έρθει και ο αδερφός μου. Ας συνεχίσουμε. Παιδιά, τι θες? Να κάτσω μαζί σας. Τι γλυκό. Να μην κάτσει, πράγμα δεν μπορεί να ακούσει. Σωστά. Συγγνώμη. Μα έλα, Τζιμ. Θα καλέσω τους φίλους μου. Να τους καλέσεις.
Τι ακούγεται έτσι? Δεν ξέρω, ακούγεται δυνατά. Πάω να δω. Κλείστον το θόρυβο, κλείστον. Απαγορεύεται να κάνεις πάρτι και το ξέρεις. Μα εσύ μου είπες, εγώ σου παρακάλεσα στην μερικούς φίλους. Ναι, άρα να κάνω πάρτι. Θα σε σκοτώσει η μαμά. Γρήγορα, διώξτε τους όλους, διώξτε τους. Θα διώξω και από τους φίλους μου να καθαρίσουμε. Παιδιά, πρέπει να φύγουμε. Πάμε τελείως στο πάρτι. Έλα τώρα. Νόμιζα μεγαλύτερο. Πόσο κάτσαμε, 5 λεπτά. Ελπίζω να κάνετε τη γενέθλιά σου κάποια. Ναι, κι εγώ. Εγώ πέρασα καλά πάντως. Δείτε φάση τώρα, δείτε τι θα γίνει. Πω, θα γίνει χαμός, μιλάμε. Όχι τώρα θα τους διώξω, μετά θα δείτε. Πω, θα γίνει χαμός. Ήρθα. Λοιπόν, παιδιά, πέρα φύγετε γιατί έχουμε ένα χαμό μέσα. Έκανε πάρτι ο μικρός και πρέπει να καθαρίσω γρήγορα πριν έρθουν οι γονείς μας. Οκ. Ούτως ή άλλως έχουμε να κάνουμε μια δουλειά εγώ με τη Λίζα. Τι, πάμε κομματήριο. Τι θα κάνετε? Λοιπόν, η Λίζα σκέφτεται να φτιάξει την ουράτιλια και να την τονώσει. Να έρθω κι εγώ. Γιατί? Θέλω να ξέρω αυτό λίγα και θα με φτιάξω, θα με αυτό, θα γίνω άλλος μαϊμουδάκος. Οκ. Γιατί δεν πας κι εσύ? Γιατί? Για παρέα. Ίσως βάψεις και στην ροζ μύτη κάποιο άλλο χρώμα. Δεν είναι ροζ. Είναι σωμόν. Καλά. Πάμε. Φυσικά. Σωμόν. Παιδιά, είμαι εντελώς ροζ. Δείτε, θα το κάνω ένα κοντινό. Αν αυτό δεν είναι ροζ, τότε τι είναι? Αυτό θα το λέμε ροζ. Τότε τι λέμε ροζ? Τέλος πάντων, συνεχίσουμε.